και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Περ πλεόν των οδηπορούντων, οσούντων καμνών εχμαλώτων και τη σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του καταφυτίσε της είδασης τούτης, την καθαρτική της περιουσίου τριάδος ενέργεια του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ριστήνε αυτή στη χάρη της απολυτρώσεως, την ευλογία του Ιορδάνου του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του φωτιστήνε ημάς φωτισμόν γνώσεως και ευσεβίας δια της επιφυτίσεως του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του γενέστε το είδωρ τούτο αγιασμού δώρων αμαρτημάτων, λυτήριον ισίαση ψυχήστε και σώματος και πάσης ωφέλιεν επιτίδιον του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του γενέστε αυτό είδωρ αλόμενον, η ζωήν αιώνιον του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του αναδεικτήρε αυτό αποτρόπαιον πάσης επιβουλής ορατών και ορατών εχθρών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ των ατρούντων και αριωμένων εις αγιασμών οίκων του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του γενέστε αυτό προσκαθαρισμό ψυχών και σωμάτων πάσης της αριωμένης πίστη και μεταλαμβάνους εξ αυτού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του εισακούσε Κύριο το Θεόν φωνή της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελέησε ημάς του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησε και διαφύλαξον ημάς ο Θεός του συγχάρητη. Της Παναγίας Ακράντου υπερευλογημένης εν δόξα ευθύνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους, και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Πράξεων των Αποστόλων το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Εν τες ημέρες εκείνες εγένεται το Απόλλω είναι εν Κορίνθο, Παύλος διελθόντα τα νοπτερικά μέρη, ευθύνης έφεσον και ευρών την άσματητάς, είπε προς αυτούς, η Πνεύμα Άγιον ελάβετε πιστεύσαντες, οι δε είπαν προς αυτόν, αλλού δε Μινά, πάνε στο αυτοκίνητο, Μινά, Μινός, πάνε στο αυτοκίνητο, έχει, είναι μάξι. Τίποτα, άστα. Είπε δε Παύλος, Ιωάννης μεν βάπτισε βάπτισμα μετανοίας, το λαό λέγον, εις των ερχόμων μετ' αυτόν, ή να πιστεύσουσι, του τέσσερις εις των Χριστών Ιησούν, ακούσαντες δε βαπτίστησαν εις το όνομα του Κυρίου Ιησού, και επιθέντως αυτής του Παύλου τα σκύρος, ήρθε το πνεύμα, το Άγιο, προσέχετε μόνο να μην χτυπήσετε. Γλώσσας και προεφήτευον, ήσαν δε οι πάντες άνδρες ως οι 12, εις εθών δε εις τη συναγωγή, επαρισιάζεται τη μήνας 3, διαλεγόμενος και πείθοντα περί της βασιλείας του Θεού. Σοφία όρθη ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομεν. Κύριε δόξα Συ. Το καιρό εκείνο ήρθεν ο Ιησούς από Ναζαρέτ της Γαλιλαίας και βαπτίστη ο Ιωάννης τον Ιορδάνη και ευθέως αναβαίνοντας του ύδατος είδε σκιζωμένους τους ουρανούς και το πνεύμα σου περιστερά καταβαίνουν επ' αυτόν απευθύνεται εκ των ουρανών τι ο Υιός μου αγαπητός ο ευρώς. Εν Ιορδάνη βαπτισωμένου σου Κύριε,
Τώρα θα το πιάσετε, τώρα όποιος το πιάσει πιάνει, έλα. Σε μέρα εδώ, πάτερ εδώ, να προλάβω με την κάμερα, έλα. Ναι, καλά. Μπράβο Γιώργο. Βεβαίου του λόγου του ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, ο κόσμο φώτης σας δόξασι. Παρόλα τα παγωμένα νερά, βουτήξαμε και πιάσαμε το σταυρό. Μπράβο Γιώργο. Χρόνια πολλά σε όλους. Εύχομαι και του χρόνου να το κάνετε και κάθε φορά να το κάνουμε. Να ευλογείτε τα ύδατα όλα. Ο μικρός μπράβο του στην οικογένειά του. Να το κάνουμε. Να φιλήσετε το σταυρό και...